Έχεις ποτέ σκεφτεί ότι η αίσθηση του χρόνου και της ζωής μας ίσως είναι η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση που έχουμε? Από παιδιά, μαθαίνουμε ότι η ζωή είναι μία ευθεία γραμμή. Γεννιόμαστε, μεγαλώνουμε, παίρνουμε αποφάσεις, γερνάμε, πεθαίνουμε. Κι όμως, υπάρχουν στιγμές που κάτι μέσα μας αντιστέκεται σε αυτήν την απλή εξήγηση. Στιγμές που μοιάζουν να μας θυμίζουν ότι η πραγματικότητα δεν είναι τόσο μονόδρομη όσο θέλουμε να πιστεύουμε. Το ντεζαβού είναι το πρώτο σημάδι. Εκείνη η περίεργη αίσθηση ότι έχεις ξαναζήσει ακριβώς τη στιγμή που ζεις τώρα. Μπαίνεις σε ένα δωμάτιο, βλέπεις μια σκηνή, ακούς μια φράση και ξαφνικά ένα ρίγος διαπερνά το σώμα σου. Το έχω ξαναδεί αυτό, λες, παρόλο που η λογική σου το απορρίπτει. Οι επιστήμονες θα το ερμηνεύσουν ως ένα παιχνίδι της μνήμης. Μα η εμπειρία είναι τόσο δυνατή που δύσκολα την ξεγράφεις ως απλό λάθος του εγκεφάλου. Μήπως εκείνη τη στιγμή οι γραμμές δύο πραγματικοτήτων άγγιξαν η μία την άλλη και ο νους σου πήρε για λίγο εικόνα από τον εαυτό σου που ζει αλλού. Αν σκεφτείς βαθύτερα, τα όνειρα ίσως είναι η πιο ξεκάθαρη ένδειξη. Όχι τα τυχαία, θολά όνειρα, αλλά εκείνα που έχουν σενάριο, λεπτομέρεια και συναισθηματική βαρύτητα. Σε αυτά βρίσκεσαι σε μέρη που δεν έχεις δει ποτέ κι όμως κινείσαι εκεί σαν ντόπιος. Μιλάς με ανθρώπους που δεν γνωρίζεις κι όμως υπάρχει μια απίστευτη οικειότητα. Αυτά τα όνειρα μοιάζουν περισσότερο με μνήμη παρά με φαντασία. Και αν είναι μνήμη, τότε τι ακριβώς θυμάσαι? Εδώ έρχεται η επιστήμη για να μας ταράξει ακόμη περισσότερο. Στο διάσημο πείραμα του διπλού σχίσματος, τα σωματίδια της ύλης φαίνεται να υπάρχουν σε πολλές καταστάσεις ταυτόχρονα μέχρι τη στιγμή που τα παρατηρούμε. Μόνο τότε καταραίουν σε μία πραγματικότητα. Αν αυτό συμβαίνει στον μικρό κόσμο, γιατί να μην ισχύει και για εμάς? Μήπως και εμείς υπάρχουμε σε πολλές εκδοχές και απλώς η συνείδησή μας παρατηρεί μόνο μία κάθε φορά? Η θεωρία του πολυσύμπαντος πηγαίνει αυτή τη σκέψη ένα βήμα παραπέρα. Κάθε μας απόφαση γεννά και μια νέα εκδοχή της πραγματικότητας. Όταν είπες ναι σε μια σχέση, ξεκίνησε ένας δρόμος. Όταν είπες όχι, ξεκίνησε ένας άλλος. Όταν έμεινες σε μια δουλειά, δημιουργήθηκε μια γραμμή. Όταν παραιτήθηκες, δημιουργήθηκε μια άλλη. Όλες αυτές οι εκδοχές συνεχίζουν να υπάρχουν με σένα πρωταγωνιστή σε καθεμία. Σκέψου πόσο λυτρωτικό είναι αυτό. Δεν είσαι μόνο τα λάθη σου, ούτε οι χαμένες σου ευκαιρίες. Γιατί κάπου αλλού υπάρχει ένας εσύ που τόλμησε, που πέτυχε, που προχώρησε εκεί που εσύ φοβήθηκες. Και αν αυτός ο εαυτός υπάρχει, μπορείς να αντλήσεις δύναμη από εκείνον. Μπορείς να εμπνευστείς από τη δική του τόλμη για να αλλάξεις την πορεία σου εδώ. Μερικές φορές αυτό ήδη συμβαίνει. Έχεις νιώσει ποτέ ξαφνική έμπνευση, χωρίς λογική αιτία? Ίσως εκείνη τη στιγμή να πέρασε λίγη ενέργεια από τον εαυτό σου που πέτυχε αλλού. Και άλλες φορές έχεις αισθανθεί βάρος, λύπη χωρίς προφανή λόγο. Ίσως αυτό να είναι το σήμα ενός εαυτού που παλεύει σε μια άλλη εκδοχή. Αν η ψυχή σου εκτείνεται σε πολλές πραγματικότητες, τότε ανταλλάσσεις σήματα με εκείνες. Εδώ μπαίνει και η ψυχολογία. Ο Καρλ Γιούγκ μίλησε για τις συγχρονικότητες, τις τυχαίες συμπτώσεις που όμως μοιάζουν να έχουν νόημα. Έχεις σκεφτεί ποτέ κάποιον φίλο και εκείνος σε πήρε τηλέφωνο εκείνη τη στιγμή? Έχεις ζητήσει μια απάντηση και αυτή εμφανίστηκε σε μια φράση, σε ένα τραγούδι, σε μια τυχαία συνάντηση? Για το Γιούγκ, αυτές οι συμπτώσεις δεν είναι τυχαίες, αλλά γεμάτες νόημα. Είναι σαν να πέρασε ένα μήνυμα από μια άλλη εκδοχή της ζωής σου. Αυτή η σκέψη δεν είναι καινούρια. Οι φιλόσοφοι το είχαν νιώσει πριν από αιώνες. Ο Πλάτωνας μίλησε για το σπήλαιο, για σκιές που νομίζουμε αληθινές, ενώ πίσω τους υπάρχει η πραγματική αλήθεια. Ο Νίτσε μίλησε για την αιώνια επιστροφή. Το ερώτημα αν θα ζούσες ξανά τη ζωή σου, αν ήξερες ότι θα την επαναλάβεις για πάντα. Μπορεί όλα αυτά να είναι διαφορετικοί τρόποι να εκφράσουν την ίδια αίσθηση, ότι η πραγματικότητα είναι πολλαπλή. Αν όντως ισχύει, τότε ποιος είσαι εσύ? Είσαι μόνο ο εαυτός που βλέπεις στον καθρέφτη ή είσαι το σύνολο όλων των εκδοχών σου?
Και αν είσαι όλες αυτές οι εκδοχές μαζί, τότε τίποτα δεν είναι χαμένο. Γιατί ό,τι δεν το έκανες εδώ, το έκανες κάπου αλλού. Και αυτό σημαίνει ότι μπορείς να αντλήσεις θάρρος από αυτό. Αυτή η ιδέα μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τον φόβο. Γιατί αν ξέρεις ότι κάπου αλλού ο εαυτός σου τόλμησε, τότε ίσως να τολμήσεις κι εσύ εδώ. Αν ξέρεις ότι κάπου αλλού έκανες το βήμα, τότε ο φόβος χάνει τη δύναμή του. Και εδώ είναι το σημείο που θέλω να σου ζητήσω κάτι. Αν όλα αυτά σε αγγίζουν, αν θες να συνεχίσουμε να ανοίγουμε αυτά τα παράθυρα μαζί, κάνε εγγραφή. Έτσι δυναμώνουμε αυτή την κοινότητα και κρατάμε ζωντανή τη συζήτηση που οι περισσότεροι αποφεύγουν. Φαντάσου ξανά εκείνο τον σιδηροδρομικό σταθμό. Σε κάθε αποβάθρα ένα τρένο. Όλα γεμάτα με εσένα, σε διαφορετικές εκδοχές. Το ότι επιβιβάστηκες σε ένα δεν σημαίνει ότι τα υπόλοιπα έμειναν ακίνητα. Κινούνται και εκείνα παράλληλα αληθινά. Αυτό είναι οι παράλληλες πραγματικότητες. Ταυτόχρονες ζωές, όλες πραγματικές. Και εδώ έρχεται το ερώτημα που θα μας συνοδεύσει. Αν ζεις περισσότερες από μία ζωές τώρα, πώς θα άλλαζε αυτό τον τρόπο που αντιμετωπίζεις τον φόβο? Θα ρισκάρεις περισσότερο, γνωρίζοντας ότι κάπου αλλού ο εαυτός σου έχει ήδη κάνει το βήμα. Στο επόμενο μέρος θα βουτήξουμε ακόμη βαθύτερα. Πώς αυτές οι θεωρίες συνδέονται με την καθημερινότητά σου, πώς μπορείς να αναγνωρίζεις τα σήματα από τις άλλες εκδοχές σου και πώς να τις φέρνεις πιο κοντά στη δική σου ζωή. Στο πρώτο μέρος μιλήσαμε για τα σημάδια που μας αφήνουν να υποψιαζόμαστε πως η πραγματικότητα δεν είναι μία και μοναδική. Το déjà vu, τα όνειρα που μοιάζουν με μνήμες, οι συγχρονικότητες που μας ακολουθούν σαν μηνύματα από το πουθενά. Αλλά για να καταλάβουμε καλύτερα τι μπορεί να σημαίνει αυτό, χρειάζεται να προχωρήσουμε βαθύτερα, να κοιτάξουμε πώς η ίδια η επιστήμη, η ψυχολογία και η φιλοσοφία ανοίγουν δρόμους σε αυτή τη σκέψη. Ας ξεκινήσουμε από την επιστήμη. Η κβαντική φυσική είναι το πιο ενιγματικό κομμάτι της σύγχρονης γνώσης. Εκεί όπου οι νόμοι που κατανοούμε παύουν να λειτουργούν με τον τρόπο που έχουμε συνηθίσει. Στο μικρό κόσμο, τα σωματίδια δεν ακολουθούν τις προβλέψιμες πορείες που περιμένουμε. Μπορούν να βρίσκονται σε δύο μέρη ταυτόχρονα, να κινούνται σαν κύμα και σαν σωματίδιο ταυτόχρονα, να παραμένουν σε αβεβαιότητα μέχρι κάποιος να τα παρατηρήσει. Το πείραμα του διπλού σχίσματος είναι η πιο χαρακτηριστική απόδειξη. Αν δεν τα κοιτάζουμε, συμπεριφέρονται σαν κύματα, όταν τα παρατηρούμε, καταραίουν σε σωματίδια. Αυτό μοιάζει με κάτι παράδοξο. Η συνείδηση, η ίδια η πράξη της παρατήρησης, φαίνεται να επηρεάζει την πραγματικότητα. Αν ισχύει κάτι τέτοιο στον μικρό κόσμο, μήπως έχει και ευρύτερες προεκτάσεις? Μήπως και εμείς με τη συνείδησή μας επιλέγουμε ποια από τις αμέτρητες πιθανές εκδοχές θα ζήσουμε? Αν ναι, τότε η θεωρία των παράλληλων πραγματικοτήτων δεν είναι απλό σενάριο επιστημονικής φαντασίας, αλλά πιθανή προέκταση της φυσικής. Και εδώ έρχεται η έννοια του χρόνου. Αν η πραγματικότητα έχει πολλές πιθανές εκδοχές, τότε ο χρόνος δεν μπορεί να είναι μια απλή ευθεία. Οι φυσικοί μιλούν για τον χρόνο ως τέταρτη διάσταση, κάτι που υπάρχει ταυτόχρονα και όχι σαν γραμμή που τρέχει. Αυτό σημαίνει ότι το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μπορεί να συνυπάρχουν. Αν όλα συνυπάρχουν, τότε και οι διαφορετικές εκδοχές σου συνυπάρχουν. Δεν περιμένουν να συμβούν, υπάρχουν ήδη. Εσύ απλώς ταξιδεύεις μέσα τους. Σκέψου το αλλιώς. Κάθε στιγμή είναι σαν μια φωτογραφία. Όλες οι φωτογραφίες υπάρχουν ήδη σε ένα άλμπουμ. Εσύ απλώς γυρίζεις τις σελίδες και βλέπεις μία κάθε φορά. Οι παράλληλες πραγματικότητες είναι σαν να υπάρχουν πολλά άλμπουμ με ελαφρώς διαφορετικές φωτογραφίες και κάθε σου επιλογή ανοίγει άλλο άλμπουμ. Αν αυτό ισχύει, τότε εξηγούνται πολλά από τα φαινόμενα που ζούμε. Γιατί μερικές φορές έχουμε προαισθήματα. Γιατί νιώθουμε ότι ξέρουμε την έκβαση μιας κατάστασης χωρίς να υπάρχει λογική εξήγηση. Μπορεί να είναι γιατί ο εαυτός μας σε μια άλλη εκδοχή έχει ήδη ζήσει αυτό που εμείς τώρα ξεκινάμε.
και το σήμα περνά μέσα από το λεπτό πέπλο που χωρίζει τις πραγματικότητες. Έχεις νιώσει ποτέ να κουβαλάς μνήμες που δεν ανήκουν στη ζωή σου? Σαν να έχεις πάει σε ένα μέρος για πρώτη φορά, αλλά να γνωρίζεις ήδη τα σοκάκια. Σαν να μιλάς με έναν άγνωστο και να νιώθεις δεσμούς χρόνων. Η ψυχολογία θα το ονόμαζε προβολή ή μηχανισμούς μνήμης. Μα αν το δεις με άλλο μάτι, μπορεί να είναι κομμάτια ζωών που ζεις αλλού. Εδώ ταιριάζει η θεωρία του Γιούγκ για το συλλογικό ασυνείδητο. Σύμφωνα με αυτή, όλοι οι άνθρωποι μοιραζόμαστε ένα κοινό ψυχικό υπόβαθρο, γεμάτο αρχέτυπα και σύμβολα. Όμως τι θα γινόταν αν αυτό το συλλογικό ασυνείδητο δεν ήταν μόνο κοινό μεταξύ των ανθρώπων, αλλά και κοινό μεταξύ των διαφορετικών εκδοχών του ίδιου ατόμου? Αν οι παράλληλοι αυτοί σου μοιράζονται έναν κοινό χώρο ψυχής, τότε εκεί συναντιέστε. Και εκεί ανταλλάσσετε σήματα, ενέργεια, μνήμες. Γι' αυτό ίσως συμβαίνουν οι συγχρονικότητες. Όταν σκέφτεσαι κάτι και η πραγματικότητα σου απαντά. Όταν ζητάς καθοδήγηση και βρίσκεις μπροστά σου μια φράση, έναν άνθρωπο, μια τυχαία εικόνα που μοιάζει να σου μιλά. Είναι σαν μια άλλη εκδοχή σου να φωνάζει από δίπλα «Πρόσεξε, αυτό είναι το μονοπάτι». Οι φιλόσοφοι έφτασαν σε παρόμοια συμπεράσματα με διαφορετικό λεξιλόγιο. Ο Ηράκλειτος έλεγε ότι «τα πάντα ρει», πως όλα βρίσκονται σε διαρκή ροή. Ο Πλάτωνας μιλούσε για έναν κόσμο ιδεών, όπου οι πραγματικές μορφές υπήρχαν πέρα από την υλική του σκιά. Ο Νίτσε έθεσε την πρόκληση της αιώνιας επιστροφής. Θα ήσουν πρόθυμος να ζήσεις τη ζωή σου ξανά και ξανά, για πάντα? Αν το καλοσκεφτείς, αυτή η ερώτηση μοιάζει με το να σου λένε «Ζεις ήδη όλες τις εκδοχές, εδώ και τώρα». Η πρόκληση είναι ποια θα τιμήσεις συνειδητά. Για να καταλάβουμε καλύτερα, ας το δούμε με ένα παράδειγμα. Έστω ότι έχεις μπροστά σου μία απόφαση. Να αλλάξεις δουλειά ή να μείνεις. Στη μία εκδοχή τολμάς. Στην άλλη μένεις στη ζώνη ασφαλείας. Στην πρώτη μαθαίνεις καινούργια πράγματα, γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Στη δεύτερη νιώθεις ασφάλεια, αλλά ίσως και στασιμότητα. Και οι δύο πραγματικότητες υπάρχουν. Το ερώτημα είναι ποια θα ζήσεις με επίγνωση. Αυτό φέρνει ένα βαθύ μάθημα. Δεν υπάρχει μόνο μία σωστή ζωή. Υπάρχουν πολλές και όλες έχουν αξία. Το σημαντικό είναι η συνείδηση που φέρνεις στην εκδοχή που ζεις τώρα. Γιατί αυτή είναι που καθορίζει την εμπειρία σου. Και εδώ μπαίνει η προσωπική σου δύναμη. Αν όντως υπάρχουν πολλές εκδοχές, τότε κάθε μικρή σου απόφαση έχει απίστευτη βαρύτητα. Δεν είναι αδιάφορη. Κάθε φορά που απαντάς με θάρρος αντί με φόβο, ίσως ευθυγραμμίζεσαι με την εκδοχή σου που ήδη προχώρησε. Κάθε φορά που επιλέγεις την αλήθεια αντί για το ψέμα, ίσως ανοίγεις δρόμο προς μια εκδοχή σου πιο καθαρή. Γι' αυτό αξίζει να καλλιεργήσεις ευαισθησία σε αυτά τα μικρά σήματα. Να δίνεις σημασία στις συγχρονικότητες. Να γράφεις τα όνειρά σου. Να παρατηρείς τις στιγμές ντεζαβού. Όλα αυτά είναι οι τρόποι με τους οποίους οι άλλες εκδοχές σου επικοινωνούν μαζί σου. Ένα μικρό πείραμα που μπορείς να κάνεις είναι το εξής. Πριν κοιμηθείς, γράψε σε ένα χαρτί μια ερώτηση που σε απασχολεί. Ζήτησε καθαρά. Δείξε μου την εκδοχή μου που έχει ήδη την απάντηση. Το πρωί, γράψε τις πρώτες σκέψεις που σου έρχονται, τις πρώτες εικόνες του ονείρου που θυμάσαι. Αν το κάνεις για μια εβδομάδα, θα αρχίσεις να βλέπεις μοτίβα. Δεν είναι μαγεία, είναι τρόπος να συγχρονιστείς με την άλλη πραγματικότητά σου. Αν βρίσκεις νόημα σε όσα ακούς, κάνε like και μοιράσου αυτό το βίντεο με έναν φίλο που ξέρεις ότι θα το εκτιμήσει. Έτσι συνεχίζουμε να δυναμώνουμε την κοινότητα που ψάχνει πιο βαθιά. Στο τέλος, η ουσία δεν είναι να αποδείξουμε επιστημονικά τις παράλληλες πραγματικότητες. Ίσως να μην γίνει ποτέ. Η ουσία είναι πώς αλλάζει η ζωή σου όταν αρχίσεις να ζεις με αυτήν την πιθανότητα. Αν κάθε στιγμή είναι μια διασταύρωση, τότε κάθε επιλογή είναι ιερή. Κάθε πράξη έχει βαρύτητα. Και κάθε ναι ή όχι είναι ένα κλειδί που ανοίγει έναν κόσμο. Στο επόμενο μέρος θα προχωρήσουμε ακόμη βαθύτερα. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό για την ψυχή
για την προσωπική ευθύνη και για την ελευθερία. Γιατί αν όντως ζούμε πολλές ζωές ταυτόχρονα, τότε το ερώτημα δεν είναι αν είναι, πώς θα σταθείς μέσα σε αυτή που ζεις τώρα. Στα 2 προηγούμενα μέρη εξερευνήσαμε τα σημάδια, τις επιστημονικές υποψίες και τις ψυχολογικές γέφυρες που μας αφήνουν να σκεφτούμε ότι η πραγματικότητα δεν είναι μία, αλλά πολλές. Μιλήσαμε για τον ντεζαβού, τα όνειρα που μοιάζουν με μνήμες, τις συγχρονικότητες που μοιάζουν με μηνύματα από έναν άλλο εαυτό. Είδαμε πως η κβαντική φυσική αφήνει χαραμάδες για την πολλαπλότητα, πως ο Γιούγκ μίλησε για ένα συλλογικό ασυνείδητο που θα μπορούσε να ενώνει τις παράλληλες εκδοχές μας και πως οι φιλόσοφοι έδωσαν συμβολικές εικόνες που μοιάζουν να μας μιλούν για τον ίδιο πυρήνα. Τώρα ήρθε η στιγμή να δούμε τι σημαίνουν όλα αυτά για σένα, εδώ, στη ζωή που ζεις. Γιατί το ζήτημα δεν είναι να αποδείξουμε θεωρητικά την ύπαρξη παράλληλων κόσμων. Το ζήτημα είναι να καταλάβουμε πώς αλλάζει η καθημερινότητά μας αν αρχίσουμε να ζούμε με την επίγνωση ότι δεν είμαστε μόνοι, ούτε περιορισμένοι σε μία γραμμή. Φαντάσου την ψυχή σου σαν έναν τεράστιο καθρέφτη που έχει ραγίσει σε 1000 κομμάτια. Κάθε κομμάτι αντανακλά μια διαφορετική εκδοχή σου. Όλες αυτές οι εκδοχές μαζί συνθέτουν την πραγματική εικόνα. Δεν είσαι μόνο το θράψμα που κοιτάς τώρα, είσαι ολόκληρος ο καθρέφτης. Αν το συνειδητοποιήσεις, τότε πάβεις να ταυτίζεσαι με τα λάθη σου, με τις αποτυχίες σου ή με τις στιγμές φόβου. Γιατί κάπου αλλού υπάρχει μια εκδοχή σου που βρήκε τη δύναμη να προχωρήσει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορείς να μείνεις παθητικός. Το να πιστεύεις στις παράλληλες πραγματικότητες δεν είναι άδεια για αδράνεια. Αντίθετα, είναι πρόσκληση σε δράση. Γιατί κάθε επιλογή σου εδώ είναι σαν ψήφος που δίνεις σε μια συγκεκριμένη εκδοχή. Κάθε φορά που μιλάς με αλήθεια αντί να σωπαίνεις από φόβο, ψηφίζεις την εκδοχή σου που ζει με θάρρος. Κάθε φορά που προσπαθείς ξανά αντί να παραιτείσαι, ψηφίζεις την εκδοχή σου που νικά. Η ευθύνη σου είναι να σταθείς παρόν σε αυτή τη ζωή που ζεις τώρα. Να μην τη δεις ως μία από τις πολλές και την υποτιμήσεις. Γιατί εδώ, τώρα, είναι το σημείο όπου συναντώνται όλες οι εκδοχές σου. Εδώ έχεις την ευκαιρία να αντλήσεις δύναμη από τις άλλες, αλλά και να τις επηρεάσεις με τη σειρά σου. Σκέψου τις φορές που στάθηκες μπροστά σε μια δύσκολη απόφαση. Είτε το παρατήρησες είτε όχι, η διαίσθησή σου ψιθύρισε κάτι. Αυτή η διαίσθηση ίσως να είναι η φωνή ενός άλλου εαυτού σου που ήδη έζησε το αποτέλεσμα. Αν μάθεις να ακούς αυτές τις φωνές, τότε αρχίζεις να ζεις πιο ευθυγραμμισμένος με την καλύτερη εκδοχή σου. Αυτό μπορεί να γίνει πράξη με μικρά απλά βήματα. Ένα από αυτά είναι το γράψιμο. Όταν γράφεις τα όνειρά σου το πρωί, αρχίζεις να αναγνωρίζεις μοτίβα. Μπορεί να δεις ένα όνομα να επαναλαμβάνεται, μια εικόνα να επιστρέφει. Αυτά είναι σήματα. Ένα άλλο βήμα είναι η παρατήρηση των συγχρονικοτήτων. Αν κάτι συμβαίνει 3 φορές μέσα σε λίγες μέρες, μην το αγνοήσεις. Ίσως είναι μήνυμα να προσέξεις μια εκδοχή σου που σε καλεί. Ακόμη, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την απλή τεχνική του ήσυχου ναι. Όταν έχεις δίλημμα, φαντάσου την πρώτη επιλογή και νιώσε το σώμα σου. Μετά φαντάσου τη δεύτερη. Εκεί που η αναπνοή σου βαθαίνει και ο θώρακάς σου ανοίγει, εκεί συνήθως βρίσκεται η εκδοχή που σε μεγαλώνει. Το σώμα είναι ο πιο ειλικρινής αγωγός της ψυχής. Αν όλα αυτά σου φαίνονται απλά, είναι γιατί πράγματι είναι απλά. Το δύσκολο είναι να τα θυμάσαι και να τα εφαρμόζεις. Ζούμε σε μια εποχή που η προσοχή μας αποσπάται διαρκώς. Μα αν καταφέρεις να κρατήσεις λίγες μικρές συνήθειες, τότε θα μπορείς να ζεις πιο συνειδητά. Αν αυτές οι ιδέες σου δίνουν αξία, στήριξε το κανάλι με μια εγγραφή και μοιράσου αυτό το βίντεο. Είναι τρόπος να δυναμώσει η φωνή μας και να συνεχίσουμε να ανοίγουμε μαζί αυτά τα παράθυρα στη συνείδηση. Τώρα, ας δούμε το πιο βαθύ σημείο. Τι σημαίνουν όλα αυτά για την ψυχή? Αν υπάρχουν πολλές εκδοχές σου, τότε η ψυχή σου δεν είναι περιορισμένη σε μία ζωή. Είναι το νήμα που ενώνει όλες τις εκδοχές. Και αυτό το νήμα δεν κόβεται. Ακόμη και όταν μια ζωή τελειώνει,
η ψυχή συνεχίζει μέσα από τις υπόλοιπες. Αυτό σημαίνει ότι η ουσία σου είναι άφθαρτη. Οι πνευματικές παραδόσεις το έλεγαν με διαφορετικά λόγια. Οι Ινδοί μιλούσαν για μετενσάρκωση, οι Βουδιστές για τη συνεχή ροή των όντων, οι Χριστιανοί για την αιώνια ζωή. Ίσως όλες αυτές οι διδασκαλίες να είναι διαφορετικοί τρόποι να πουν το ίδιο πράγμα, ότι η ψυχή δεν περιορίζεται σε μία εκδοχή. Αν το κατανοήσεις αυτό, τότε αλλάζει η σχέση σου με τον φόβο. Γιατί ο φόβος βασίζεται πάντα στην απειλή της απώλειας. Αλλά αν τίποτα δεν χάνεται πραγματικά, αν όλα συνεχίζουν κάπου αλλού, τότε τι έχεις να χάσεις? Τι αξίζει περισσότερο, να μείνεις κολλημένος στη στασιμότητα ή να κάνεις το βήμα που θα σου ανοίξει δρόμο? Και εδώ βρίσκεται η μεγαλύτερη αλήθεια, η ελευθερία σου. Γιατί αν ζεις πολλές ζωές ταυτόχρονα, η αξία της δικής σου ζωής δεν μειώνεται. Αντίθετα, αυξάνεται. Γιατί κάθε σου απόφαση είναι μια ψήφος στην κατεύθυνση που θέλεις να πας. Είσαι συνδημιουργός της πραγματικότητάς σου. Γι' αυτό, την επόμενη φορά που θα βρεθείς σε δίλημμα, θυμήσου. Κάπου αλλού, μια εκδοχή σου έχει ήδη κάνει το βήμα. Δεν χρειάζεται να εφεύρεις τον δρόμο. Χρειάζεται μόνο να τον περπατήσεις με θάρρος εδώ. Κλείνοντας αυτό το ταξίδι, θέλω να σου αφήσω μια εικόνα. Φαντάσου ξανά τον σιδηροδρομικό σταθμό. Δεκάδες αποβάθρες, δεκάδες τρένα, όλα γεμάτα με εσένα. Κάποια τρένα πάνε σε βουνά, κάποια στη θάλασσα, κάποια σε πόλεις που δεν έχεις δει ποτέ. Όλα κινούνται ταυτόχρονα. Εσύ επιβιβάστηκες σε ένα. Και αυτή είναι η ζωή σου τώρα. Μην τη δεις σαν μικρότερη επειδή υπάρχουν κι άλλες. Δες τη σαν πολύτιμη, γιατί είναι η μόνη που μπορείς να ζήσεις με επίγνωση αυτή τη στιγμή. Και ίσως, όταν κλείνεις τα μάτια σου και ακούς το σφύριγμα του διπλανού τρένου, να θυμάσαι ότι δεν είσαι μόνος. Είσαι μέρος μιας απέραντης συμφωνίας εκδοχών. Και η μελωδία που παίζεις τώρα είναι αναντικατάστατη.